Τι αναφέρει η Καινή Διαθήκη για τις συναγωγές? Καταρχήν αναφέρει πολλά πράγματα, διάφορα. Ο Χριστός δίδασκε συχνά στις συναγωγές και ιδιαίτερα το Σάββατο. Quote, διδάσκον εν τες συναγωγές, και ακόμα ένα quote, εισήλθεν κατά το ιωθός αυτό εν τη ημέρα των Σαββάτων εις την συναγωγή. Επίσης, ο πρωτομάρτυρας Στέφανος σύχναζε συχνά σε μια συναγωγή. Την προσευχή στη συναγωγή προβάλλει ο Ιάκωβος, ο αδελφόθεος, κατά την Αποστολική Σύνοδο. Στην επιστολή του αδελφόθεου Ιάκωβου συναντούμε τη συναγωγή, τη λέξη συναγωγή, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση θέλει να πει σύναξη. Με αυτόν καταλαβαίνουμε ότι οι πρώτοι χριστιανοί απλά συνάζονταν και ότι δεν δημιουργούσαν δικές τους συναγωγές. Οι συναγωγές ήταν τόποι μαρτυρίου των χριστιανών και σε παρένθεση είναι επιλήψιμη η έννοια. Ο Παύλος συνέχισε την τακτική του Κυρίου, δηλαδή ότι διδασκεί στις συναγωγές για να κάνει κήρυγμα, στην Κόρινθο, στην Αθήνα, στη Δαμασκό, στην Έφεσο και μαζί με τον Βαρνάβα στη Σαλαμίνα και το Εικόνιο. Η συναγωγή ήταν τόπος προσευχής αλλά και διδαχής. Το τελετουργικό του Σαββάτου περιελάμβανε ανάγνωσμα του Ισαΐα και κήρυγμα περί αυτού, κάτι το οποίο υιοθέτησε η χριστιανική λατρεία. Το ψαλτήρι δεν ήταν ακόμα σε χρήση, έτσι όταν εισάχθη στην εβραϊκή, ελήφθηκε στη χριστιανική λατρεία.